Η πρώτη επισήμανση είναι ότι ανεξαρτήτως εκλογικού αποτέλεσμα των Ηνωμένων Πολιτείων, οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις είναι στρατηγικές και πιστεύω ότι ως προς το περιεχόμενο τους δεν θα επηρεαστούν. Η γεωπολιτική ενηλικίωση της Ευρώπης καθίσταται πια απολύτως απαραίτητη. Έχει έρθει πια η ώρα η Ευρώπη να ανασκουμπωθεί και να πάρει πολύ σημαντικές αποφάσεις για το πώς θα μπορέσει να καλύψει το χαμένο έδαφος από τις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και από την Κίνα με δρομολόγηση πολιτικών οι οποίες θα πρέπει να ξεφύγουν από την μέχρι σήμερα πεπατημένη. Και η τρίτη παρατήρησή μου έχει να κάνει με το γεγονός ότι αυτή η πολύ έντονη πόλωση και σε έναν βαθμό τοξικότητα που βλέπουμε στις Ηνωμένες Πολιτείες αποτελεί πιστεύω αυτοτελώς ένα πρόβλημα για τις δημοκρατίες μας. Και το λέω αυτό διότι σε κάθε ευκαιρία δεν κουράζομαι να επαναλαμβάνω ότι στη δημοκρατία μπορεί να είμαστε αντίπαλοι αλλά δεν είμαστε ποτέ εχθροί. Όμως επειδή η χώρα μας έχει και αυτή στο παρελθόν πληρώσει την τοξικότητα του πολιτικού διαλόγου, καλό είναι να το έχουμε αυτό πάντα υπόψη μας και να γνωρίζουμε ότι η δημοκρατία μας τελικά ενισχύεται όταν ο πολιτικός διάλογος γίνεται πολιτισμένα, χωρίς προσωπικούς χαρακτηρισμούς, χωρίς αχρίαστες αντεγκλήσεις. Σήμερα καταθέτουμε σε δημόσια διαβούλευση δύο σημαντικά νομοσχέδια. Το πρώτο είναι το φορολογικό, το νέο φορολογικό νομοσχέδιο της κυβέρνησης, το οποίο αποτυπώνονται οι δεσμεύσεις μας όπως αυτές παρουσιάστηκαν στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης για τις σημαντικές φορολογικές μειώσεις για το έτος 2025. Θέλω να σας επαναλάβω ότι η κυβέρνηση παραμένει προσιλωμένη στην πολιτική σταθερής μείωσης των φόρων καθώς η οικονομία αναπτύσσεται και καθώς αντιμετωπίζουμε πιο αποτελεσματικά την μάστιγα της φοροδιαφυγής έχουμε τη δυνατότητα να προχωράμε σε στοχευμένες μειώσεις φόρων που να ενισχύουν με αυτόν τον τρόπο το διαθέσιμο εισόδημα. Και το λέω αυτό διότι σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες οι κυβερνήσεις αναγκάζονται να κάνουν το ακριβώς ανάποδο. Να αυξήσουν τους φόρους, γιατί με αυτόν τον τρόπο αναγκάζονται να κάνουν μια δύσκολη δημοσιονομική προσαρμογή. Το γεγονός λοιπόν ότι τα δημόσια οικονομικά στη χώρα μας είναι πολύ υγιή σε συνδυασμό με τους υψηλότερους, αρκετά υψηλότερους του ευρωπαϊκού μεσόου ρυθμού ανάπτυξης, μας επιτρέπει ακριβώς να υλοποιούμε αυτήν την πολιτική λελογισμένης μείωσης των φόρων, στρέφοντας από εδώ και στο εξής την προσοχή μας πρωτίστως στη μεσαία τάξη. Και βέβαια, καταθέτουμε σε δημόσια διαβούλευση και το νομοσχέδιο για τον καθορισμό του κατώτατου μισθού μετά το 2027, ενσωματώνοντας τη σχετική ευρωπαϊκή οδηγία, με απόλυτη εγγύηση ότι οι μισθοί δεν μπορούν πια, οι κατώτατοι μισθοί δεν μπορούν να μειώνονται και λαμβάνοντας υπόψη και τον πληθωρισμό αλλά και την παραγωγικότητα της ελληνικής οικονομίας. Βέβαια, θέλω να σας θυμίσω ότι η κυβέρνηση παραμένει απολύτως προσιλωμένη στον στόχο της. Ο κατώτατος μισθός του 2027 να φτάσει στα 950 ευρώ. Θυμίζω ότι τον παραλάβαμε στα 650 ευρώ το 2019, άρα μιλάμε για μια αύξηση η οποία προσεγγίζει το 50%. Κύριε Πρόεδρε, πράγματι οι αμερικανικές εκλογές είναι ένα γεγονός ιδιαίτερα σημαντικό όχι μόνο για τους Αμερικανούς πολίτες αλλά για το σύνολο της διεθνούς κοινότητας και ιδίως για την Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτό το καθεστώς γενικευμένης ασφάλειας και γεωπολιτικών προκλήσεων που βιώνουμε έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον η συνέχεια της πολιτικής που θα ασκήσει η επόμενη πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών και αναδεικνύεται για άλλη μια φορά η ανάγκη για μια Ευρώπη ισχυρή και αυτόνομη στρατηγικά. Το θέμα των αναγκαίων συνενέσεων είναι επίσης σημαντικό. Η τήρηση των δημοκρατικών διαδικασιών αλλά και ο σεβασμός τους από όλα τα μέρη είναι πυρηνικό θέμα, θα έλεγα, σε μια σύγχρονη δημοκρατία. Σε κάθε περίπτωση είναι προφανές ότι η χώρα μας θα συνεργαστεί, θα συνεχίσει να συνεργαστεί με όποιο πρόεδρο επιλέξει ο Αμερικανικός λαός, διατηρώντας τους δεσμούς εταιρικούς και συμμαχικούς δεσμούς που έχει παραδοσιακά. Ως προς το θέμα της φορολογίας, η κοινωνική δικαιοσύνη είναι ένας κεντρικός επίσης πυρήνας σε μια δημοκρατία και έτσι η δίκαιη φορολόγηση υπηρετεί αυτό το σκοπό. Είναι σημαντικό να επιβαρύνονται όλοι ανάλογα,
ούτως ώστε να επιτυγχάνεται η κοινωνική δικαιοσύνη και ισότητα και να μπορούμε να ελαφρύνουμε τα μέρη που θίγονται περισσότερο, τα μεσαία και τα χαμηλά στρώματα των και νοικοκυριά.